εδώ έχουμε έναν καλό φίλο. Έχουμε τον Χρήστο Φιαμέγκο, είναι μαθητής της πρώτης λυκείου. Γεια σου, Χρήστο. Και να ξεκινήσουμε με ένα συγχαρητήρια, έτσι πάνω απ' όλα, γιατί κατέκτησες εσύ, αλλά και παρέα και με τον καθηγητή σου, έτσι, και με όσους σε βοήθησαν, την τρίτη θέση στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα Πληροφορικής της Microsoft. Εμείς βλέπουμε τα πλάνα από την στιγμή της βράβευσης. Τρίτος λοιπόν σε ένα Παγκόσμιο Πρωτάθλημα Πληροφορικής. Για πες μας τώρα, για περιγράψα μας, τι ήταν ο διαγωνισμός αυτός, τι ήταν αυτό το πράγμα, να καταλάβει και ο κόσμος. Λοιπόν, το Παγκόσμιο Πρωτάθλημα αυτό της Microsoft ήταν, αποτελούνταν από 6 συνολικά εξετάσεις, 2 για κάθε ένα από τα προγράμματα του Office που εξετάζονταν, Word, Excel και PowerPoint, σε έκδοση 2007 και 2010. Εγώ εξεταζόμουν στο Excel 2007 και κατέκτησα την τρίτη θέση. Οι διαγωνιζόμενοι ήταν αδιακρίτως μεταξύ 13 και 22 ετών, σε όλες τις κατηγορίες, όλοι μαζί. Δύσκολοι οι αντίπαλοι. Οι αντίπαλοι. Οι συναγωνιστές. Οι συναγωνιστές φυσικά δεν υπήρχε καθόλου ανταγωνιστικό κλίμα, ήταν πάρα πολύ φιλικά και εγκάρδια, αν θέλετε. Ναι, φυσικά υπήρχε. Πώς ήταν οι διαγωνιζόμενοι συνολικά? Από 650.000 συμμετοχές παγκοσμίως, στον τελικό αυτό διαγωνισμό, σε όλες τις κατηγορίες, είχαν φτάσει 130 άτομα. Αρχικά λοιπόν 650.000, 130 άτομα ήσασταν στο τελικό στάδιο και εσύ κατέκτησες την τρίτη θέση παγκοσμίως. Ναι, μεταξύ άλλων 20 με 25 στην κατηγορία. Πώς αισθάνθηκε ο Χρήστο εκείνη την ώρα, παιδί μου, που σου είπαν ότι είσαι τρίτος? Ότι οι κόποι σου δικαιώθηκαν, ότι μπορείς να κάνεις και άλλα παραπάνω πράγματα, τι ακριβώς? Φυσικά πάντα υπάρχει χώρος να γίνουν και άλλα πράγματα και ειδικά με τη βοήθεια και καθοδήγηση του καθηγητή, του ανθρώπου που ουσιαστικά με έφερε σε αυτό το σημείο, του ακαδημαϊκού διευθυντή της Ακαδημίας Πληροφορικής Knowledge Dynamics, του κ. Γεωργαντίδη, ο οποίος έχει άλλωστε και τρέχει ουσιαστικά, άμα θέλετε, το πρόγραμμα πληροφορικής της ελληνικής παιδείας, που είναι το σχολείο όπου φοιτώ και μέσα του οποίου με βρήκε ουσιαστικά. Και φυσικά είναι και πάρα πολύ έντονα συναισθηματική στιγμή εκείνη. Από τι ηλικία άρχισες να ασχολείσαι με την πληροφορική? Με την πληροφορική και τις πιστοποιήσεις του Office σε όλα τα προγράμματα, ουσιαστικά μέσω του προαναφερθέντος προγράμματος, άρχισα να ασχολούμαι από την 4η τάξη. Πολύ μικρός. Βέβαια, ναι. Και φτάσεις σε αυτό το επίπεδο τώρα. Το θέμα είναι και το ερώτημα τώρα που προκύπτει. Είναι ότι αφού είσαι τόσο καλός σε αυτό, πώς βλέπεις το μέλλον σου? Ποιοι είναι οι στόχοι σου για το μέλλον? Και θα σου κάνουμε και την ερώτηση για το αν θα παραμείνεις ή όχι εδώ στην Ελλάδα ή αν θα σε κλέψουν οι ξένοι. Κλασικά. Λοιπόν, ο μακροχρόνιος στόχος μου είναι να καταφέρω κάτι στον τομέα της ιατρικής. Και πιο συγκεκριμένα σε έρευνα κάτι. Που φυσικά να συνδυάζεται και με όπως και κάθε δηλαδή σημερινό επάγγελμα, να συνδυάζεται με τις πληροφορικές μου γνώσεις για βάσεις δεδομένων και ό,τι περιλαμβάνει το Excel. Το οποίο είναι ουσιαστικά μια νοοτροπία, ένα εργαλείο, δεν είναι κάτι που αφορά αποκλειστικά την πληροφορική ως επάγγελμα. Βέβαια. Μάλιστα. Εμείς σου ευχόμαστε κάθε επιτυχία, Χρήστο. Να είσαι καλά. Ευχαριστούμε που ήσουν μαζί μας εδώ. Εγώ σας ευχαριστώ που ελπίζουμε στο μέλλον να σε φιλοξενήσουμε και να είσαι ακόμη υψηλότερα στη δεύτερη και στην πρώτη θέση. Και ισανότερα, Χρήστο. Κάθε φορά που θα συμμετέχεις να πηγαίνεις καλύτερα. Βέβαια, γιατί είναι και φυσικά πάρα πολύ καλή προβολή και για την Ελλάδα, για την χώρα, για την πατρίδα. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σου ευχόμαστε τα όνειρά σου να βγουν πραγματικότητα. Και βεβαίως ό,τι καλύτερο για σένα πάνω από όλα. Καλή επιτυχία στο εξής. Ο Χρήστος ο Φιαμέγκος, ένας μαθητής ο οποίος κατέκτησε την θέση στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα Πληροφορικής. Μαθητής της πρώτης λυκείου. Ας ελπίσουμε να αλλάξει η γνώμη και στο μέλλον να υπάρξουν δουλειές και επαγγέλματα που θα τον κρατήσουν στη χώρα μας και δεν θα φύγει στο εξωτερικό. Πάμε λοιπόν τώρα να δούμε και